Προφανείς ήρωες. Εγώ θα λείπω από το σπίτι μια μισή. Με υγεία και αγάπη. Γεια σου, Πρόεδρε. Ευχαριστούμε τον κύριο Μελισσανίδη για την παρουσία του. Σας καλωσορίζω και εύχομαι το 2017 να είναι μια χρονιά γεμάτη πρόοδο σε όλους τους τομείς. Βασίλης Κωνσταντίνου, ένας άνθρωπος για τεράστια ιστορία. Η διαδικασία, νομίζω όμως ότι αυτή η βράβευση είναι πιο σπουδαία. Η Εξαντινών βραβεύει τη μεικτή ομάδα Πέδων. Πρωταθλήτρια στην πρώτη φάση του πρωταθλήματος. Όμως, επειδή υπάρχουν σε αυτή την ένωση οι εθνείς εργάτες, θα παρακαλέσω η βράβευση αυτή να γίνει ομαδικά. Δηλαδή από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΨΑ. Παρακαλώ όλους τους συναδέλφους να έρθουν για να βραβεύσουμε τη μεικτή Πέδων της ΕΨΑ. Οι ποδοσφαιριστές μέλη της μεικτής ομάδας που βραβεύονται θα μου επιτρέψετε πολύ σύντομα να τους διαβάσω. Χρήστος Χατζηγιαννάκης, Παναθηναϊκός. Νίκος Τουρναβίτης, Παναθηναϊκός. Λεωνίδας Καλοδίδης, Πέφτη. Και οι τρεις αυτοί τερματοφύλακες. Νικολόπουλος Γιάννης, Αθλητικός. Καλησπέρα. Μέσος Απόλλων Παλανδρέου. Λαουζής Ευάγγελος Κένταρος Βουλησίων. Μέσος. Γεωργόπουλος Πέτρος. ΑΕ. Μέσος. Κολουπίνης Φόβορος. Μέσος. Αθλητική Ένωση Ηρακλείου. Τουρκοτάσης Νίκος. Μέσος. Παραβιακός. Κούστιας Αλέξανδρος Αγία Παρασκευή Επιθετικός. Δημοσπεριάδης Αλέξανδρος Επιθετικός Παναγιακός. Κυρία, κυρία, Ελλάδα, Δασκαλάκης Κωνσταντίνος, δεν μπορούμε, είσαι στα παιδιά μπροστά. Γιαννόπουλος Δημήτριος Επιθετικός Άουτο Ιστορίου. Λατζούνης Φώτης Επιθετικός Νίκη Αλήμου. Τα παιδιά υπέρ της Αθηνών. Συγχαρητήρια. Παρακαλώ τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΨΑ για την απορροφή. Και βέβαια ένα μεγάλο μπράβο και συγχαρητήρια στον προπονητή της ελληνικής ομάδας μας, τον Τάσο τον Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, φτιάξε μία τα παιδιά. Τάσο, Τάσο, Τάσο. Κύριε Δημητρίου, Τάσο. Υπάρχει μπροστά ρε Βασίλη, κάτι γυναίκα από εκεί. Φωτογραφία. Μην φύγετε παιδιά, μην φύγετε σας παρακαλώ. Λίγο πιο πίσω. Κύριε Δημητρίου, κυρία θα κρύβετε τα μισά παιδιά σου. Όλα τα παιδιά πάνω. Πες και στην κυρία λίγο, μην κρύβετε. Φτιάξτε μία, πες τον Τάσο. Κύριε Δημητρίου. Τα παιδιά, επαναλαμβάνω, θα μείνουν στο βάρκο, έτσι. Λίγο πιο πίσω, παιδιά. Κύριε Ευστραβίου. Θα μείνουν εδώ όλη η ομάδα. Ρε Βασίλη, έλα λίγο πίσω, είμαστε τόσοι εδώ. Και εσύ κυρία, κυρία, είσαι
Είσαι μπροστά σε 3 παιδιά. Έλα, κύριε Ευστρατείο, έλα να κάνουμε το μαρισκή. Κάτσε και λίγο. Αυτό πήγαινα. Ποιος είναι? Άμα σε Λίγο, παιδιά. Αυτό πίσω εγώ και θα τα βγάλω όλα. Ευχαριστούμε. Ένα λεπτό. Τάσο, φτιάξε μας λίγο την ομάδα τελειών. Δώστε λίγο χώρο. Την καρέκλα, τραβάμε την καρέκλα, την διώχνουμε λίγο. Έλα λίγο. Πέστε το Βασίλη. Έλα πιο πίσω, Βασίλη. Μπράβο, μπράβο. Νικόπουλε, καθίστε και εσείς. Μπράβο! Σας ευχόμαστε για να βγάλετε πρόοδος στο ζωή σας, είτε αυτή η γενική. Ο Ευστρατείου για την casa. Ναι, με τον Γιώργο, ναι. Να βγάλει κανένα φράγκο με τα μίλια, να μην έχουμε γραμμή, να μην μας δίνει τίποτα. Βασίλη, σκύψε λίγο, Βασίλη, σκύψε λίγο. Περίμενε. Μαζευτείτε όσο μπορεί. Μαζευτούμε λίγο για να... Ας περάσει κι άλλο μπροστά. Sorry. Γιάννη, δεν φαίνεσαι καθόλου. Το κύπερο που είναι. Έλα, η μελλοντική εθνική, άντε. Μπράβο, παιδιά. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Να τραβήξουν και στριμωγμένοι. Περιμένετε, παιδιά.